Γεια σας, στο μικρόφωνο Κωνσταντίνος Καραγκούνης από το Radio Blue. Το Taekwondo είναι ένα Ολυμπιακό άθλημα που προέρχεται από την Νότια Κορέα, το οποίο είναι πολύ ασφαλές. Αναπτύσσεται σε 190 χώρες σε όλη τη γη. Τα αρχικά Taekwondo σημαίνουν το Ta τέχνη με τα πόδια, το Kwon τέχνη με τα χέρια και το Do συγκέντρωση. Τώρα στη συνέχεια θα μας την πει ο Νίκος Γιαννακός, που είναι πρωταθλητής Νοτιού Ελλάδος και συνομιλητής μου. Γεια σου, δυνάμωσε τον ήχο σου γιατί ακούς Radio Blue, το διαφημικό σταθμό που φτιάξε μόνο για σένα εφευρή ομάδα του πρώτου πάλι Χαλκίδας. Έχεις μεγαπάσει στο κινητό σου, βρίσκεσαι στο σπίτι στο net καφέ, τότε τι περιμένεις? Μπες τώρα και άκουσε Radio Blue για να γεμίσει η μέρα σε μουσική, αθλητικά, νέα και πολύ ψυχολογία. Γεια σας, Νίκος Γιαννακός στο μικρόφωνο. Το Taekwondo χαρακτηρίζεται από θεαματικά λακτίσματα ψηλά και χαμηλά μέχρι το ύψος της ζώνης στο μάχη και όχι χαμηλότερα. Κατά τη διάρκεια ενός αγώνα απαγορεύονται τα χτυπήματα κάτω από τη ζώνη, στην πλάτη, η γροθιά στο πρόσωπο, οι λαβές, τα κλεισίματα, το σπρώξιμο, το γύρισμα πλάτης ή η ακούσια πτώση. Στον αγώνα, οι δύο αντίπαλοι φοράνε πάντα κάσκα, θώρακα, σπασουάρ, επικαλαμίδες και γάντια και μάχονται σε 3 γύρους των 2 λεπτών, ανάλογα με τι χτυπήματα κάνουν και που χτυπάνε. Στο θώρακα, 1 πόντος για απλό λάθισμα, 2 πόντοι για περιστροφικό, ενώ στο κεφάλι 3 πόντοι για απλό χτύπημα, 4 πόντοι για περιστροφικό. Οι παραβάσεις αφαιρούν πόντους. Το Taekwondo ξεκίνησε στην Ελλάδα, στην Αθήνα το 1969 και στη Θεσσαλονίκη το 1970. Αναπτύχθηκε με ατομική πρωτοβουλία και αργούς ρυθμούς στην δεκαετία του 1970. Αυτά για σήμερα. Μέχρι την επόμενη εκπομπή να είστε όλοι καλά. Κωνσταντίνος Καραγκούνης και Νίκος Γιαννακός από το Radio Blue και την όμορφη παρέα των μαθητών του πρώτου πάλι Χαλκίδας. Γεια σου, δυνάμωσε τον ήχο σου γιατί ακούς Radio Blue, το διαφημικό σταθμό που φτιάξε μόνο για σένα εφευρή ομάδα του πρώτου πάλι Χαλκίδας. Έχεις μεγαπάσει στο κινητό σου, βρίσκεσαι στο σπίτι στο net καφέ, τότε τι περιμένεις? Μπες τώρα και άκουσε Radio Blue για να γεμίσει η μέρα σε μουσική, αθλητικά, νέα και πολύ ψυχολογία. Ψυχαγωγική εκπομπή με τη Βικτωρία Μαρίνου και Ντορίνα Κόντι. Γεια σας! Εγώ είμαι η Βικτωρία και εγώ είμαι η Ντορίνα. Ακούτε την ψυχαγωγική εκπομπή του Radio Blue, του ραδιοφωνικού σταθμού των μαθητών του πρώτου πάλι Χαλκίδας. Να πέσει το σήμα παρακαλώ. Γεια σου, δυνάμωσε τον ήχο σου γιατί ακούς Radio Blue, το διαφημικό σταθμό που φτιάξε μόνο για σένα εφευρή ομάδα του πρώτου πάλι Χαλκίδας. Έχεις μεγαπάσει στο κινητό σου, βρίσκεσαι στο σπίτι στο net καφέ, τότε τι περιμένεις? Μπες τώρα και άκουσε Radio Blue για να γεμίσει η μέρα σε μουσική, αθλητικά, νέα και πολύ ψυχολογία. bop, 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 bop.
Δωρινά, άκου αυτό που διάβασα τις προάλλες. Τι, διάβασες κάτι καλό? Ναι, άκου. Συνέβη σε ένα αστυνομικό τμήμα της Αττικής όταν ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη, Νίκος Τόσκας, θέλησε να κάνει ευνηδιαστική επιθεώρηση. Και? Ο Υπουργός πήγε εκεί χωρίς να ειδοποιήσει κανέναν, χωρίς συνοδεία, με το δικό του αυτοκίνητο. Μπαίνει μέσα στο τμήμα χωρίς κανείς να τον σταματήσει ή να του δώσει σημασία. Κατευθύνθηκε στο γραφείο του διοικητή, όπου βρέθηκε πρόσωπο με πρόσωπο με έναν αστιφύλακα που έτυχε να περνά από εκεί. Τον βλέπει ο αστιφύλακας έτσι να περιφέρεται στον όροφο με ένα παλιωμοδίτικο σακάκι χωρίς γραβάτα και του λέει: Μπάρμπα, για πού το έβαλες? Τον αναγνώρισε κανείς? Ναι, άκου και τη συνέχεια. Ο Υπουργός δεν πίστευε στα αυτιά του. Κοιτάζει αυστηρά τον αστιφύλακα και του λέει: Είμαι ο Υπουργός Προστασίας του Πολίτη. Και πριν προλάβει να ολοκληρώσει τη φράση του, ανοίγει η πόρτα και νάσου και ο διοικητής και ο υποδιοικητής. Κύριε Υπουργέ μου, τι θα θέλατε? Του είπαν σχεδόν με μια φωνή. Απίστευτο, άκου και εσύ αυτό. Ο κόσμος τρελάθηκε. 2 νεαροί διαρρήκτες κάλεσαν την αστυνομία για να τους σώσει από την οργή του θύματός τους, ενός ιδιοκτήτη πιτσαρίας στην Ουψάλα. Τι, άκουσα καλά, από την οργή του διοκτήτη. Καλά άκουσες. Γύρω στις 3 τα ξημερώματα σήμανε ο συναγερμός της πιτσαρίας και ο ιδιοκτήτης έσπευσε στο κατάστημά του όπου βρέθηκε αντιμέτωπος με 4 νεαρούς. Ακολούθησε βία αντιπαράθεση από τον ατρόμητο εστιατόρα, καθώς οι νεαροί αρνήθηκαν να του δώσουν πίσω τα κλεμμένα. Ο ένας από αυτούς, τρομαγμένος, κλειδώθηκε στις τουαλέτες και κάλεσε την αστυνομία, η οποία δεν άργησε να φτάσει στο σημείο. Η αστυνομία έσωσε 2 άντρες ηλικίας 18 και 19 ετών από την οργή του ιδιοκτήτη και του συνέλαβε υπό εκπρόσωπος των αρχών. Και οι άλλοι 2 τι έγιναν? Είπες ότι ήταν 4. Οι άλλοι 2 συνεργοί πρόλαβαν και διέφυγαν. Σύμφωνα με τον ιδιοκτήτη, αυτή ήταν η τρίτη αποπρεδιάρρηξη στο εστιατόριό του μέσα σε 2 χρόνια. Το σπίτι του βρίσκεται σε απόσταση μόλις 100 μέτρων από την πιτσαρία και έτσι άκουσε το συναγερμό. Έβαλε ένα μπλουζάκι, ένα παντελόνι και παπούτσια και έτρεξε, είπε σε δημοσιογράφο της τοπικής εφημερίδας. Τρέλα! Τι λες τώρα, να βάλουμε το πρώτο μας τραγούδι? Μέσα. Σου είχα ανεκδοτάκι σούπερ. Για να ακούσω, λέγε. Σε ένα εστιατόριο ο πελάτης λέει στον γκαρσόν: Σας παρακαλώ, μήπως μπορείτε να πάρετε το κοτόπουλο και να το ψήσετε λιγάκι ακόμα? Γιατί, τι έχει, μια χαρά το βλέπω. Κι εγώ, αλλά με ενοχλεί γιατί μου τρώει τις πατάτες. Άκου κι εσύ αυτό. Ήταν ένας τύπος που είχε ψήρες. Τους ρίχνει φάρμακο, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Αποφασίσει να πάει στον γιατρό. Κοίταξε, τι λέει ο γιατρός. Μάλλον χρειάζεται ένα πιο ισχυρό φάρμακο. Θα σου δώσω ένα, θα το βάλεις και οι ψήρες θα πεθάνουν ακαριέα. Οκ. Πάει λοιπόν ο τύπος, ρίχνει το φάρμακο και περιμένει. Σε λίγο κατεβαίνει μια ψήρα στο μέτωπό του. Μεγάλε, του λέει, είσαι φοβερός. Πού το βρήκες αυτό? Πρώτο πράγμα. Καλά, μας έχεις φτιάξει άγρια, την έχουμε καταβρει. Ρίξε λίγο ακόμα. Τρελαίνεται ο τύπος, το λέει στον γιατρό. Θα είναι μεταλλαγμένες. Κάτσε να κάνουμε κάτι άλλο τότε. Οι ψήρες δεν αντέχουν τη ζέστη. Θα πας λοιπόν να βάλεις το κεφάλι στο φούρνο και αυτές σε λίγο θα σκάσουν από τη ζέστη. Έτσι λοιπόν και κάνει. Εκεί που αρχίζει να καίγεται και αυτός, κατεβαίνει μια ψήρα με γυαλιά ηλίου, μαγιό, παντραχοπέδιλα και καπελάκι και του λέει: Καλά ρε φιλαράκι, δεν παίζεσαι. Έχω να κάνω τέτοιες διακοπές κάτι χρόνια. Να σε καλά μεγάλα για τη σάουνα. Τρελαίνει το τύπος, πάει το λέει στον γιατρό. Καλά, αφού δεν αντέχουν τη ζέστη, δεν θα αντέχουν το κρύο. Κανείς οργανισμός δεν μπορεί να αντέξει και στα δύο. Πήγαινε λοιπόν και βάλε το κεφάλι στο ψυγείο και θα πεθάνει από το κρύο. Έτσι λοιπόν κάνει ο κακόμοιρος ο φίλος μας. Σε λίγο κατεβαίνει πάλι μια ψήρα με πέδιλα του σκι, σκουφάκι μπουφάν. Καλά, τι να σου πω, τζάμι περνάμε, μας πήγες για σκι. Είσαι φοβερός μεγάλη, μπράβο. Ο τύπος λοιπόν το έχει δει όλα, οπότε ξαναπάει στο γιατρό αγανακτισμένος. Γιατρέ, κάνε κάτι επειγόντως, δεν αντέχω άλλο. Τα έχω παίξει, αυτές δεν σκοτώνονται με τίποτα. Πώς δεν το είχα σκεφτεί πιο πριν? Αφού δεν μπορείς να τις σκοτώσεις, θα τις φορτώσεις σε άλλον.
Οι ψήρες τη βρίσκουν με τη βρώμη. Πήγαινε λοιπόν σε κάποιον βρώμικο και αυτές να μετακομίσουν στο δικό του κεφάλι. Έτσι λοιπόν μπαίνει ο τύπος στο λεωφορείο, βλέπει κάπου πίσω έναν τύπο χάλια. Μπόχα, πανικός, βρώμα για από 10 χιλιόμετρα. Πάει λοιπόν κοντά του, περιμένει λίγο, καταλαβαίνει μια μετακίνηση πληθυσμών. Σε λίγο όμως ξανακατεβαίνει η ψήρα και του λέει: «Καλά μεγάλε, εσύ είσαι άπευτος, μας μαστούρωσες, μας πήγες στην παραλία, μας πήγες για σκι, μας πήγες και στους αλόφισκους, τους πλακώσαμε στο ξύλο και πήραμε και κανένα 20 εχμαλό τους». Χαχαχα, τώρα που ζεσταθήκαμε, άλλο ένα ανεκδότο και από μένα. Για πες. Δύο φίλες συζητάνε. Άσε βρεσί, έχω μεγάλο πρόβλημα με τον άντρα μου. Τι πρόβλημα? Να, όταν παντρευτήκαμε όλο γλυκόλογα ήταν. Αγάπη μου, καρδιά μου, μωρό μου, να, τέτοια. Α, πολύ όμορφα. Και λοιπόν, πέρασαν τα χρόνια και πλέον σταμάτησε να μου τα λέει και με φωνάζει απλά με το όνομά μου. Εντάξει, δεν είναι και τόσο κακό αυτό, συμβαίνει. Ναι, αλλά μετά από μερικά χρόνια το έκοψε και αυτό και πλέον με φωνάζει γυναίκα. Ναι, από μια μεριά είναι σωστό. Είσαι η γυναίκα του, τέλος πάντων. Και τώρα πλέον μου σφυρίζει. Πάμε για ένα μουσικό κομμάτι και επιστρέφουμε για φινάλε. Work it, baby. It's never too late to change your love. So don't let them steal your light. Don't let them break your stride. There's light on the other side. You'll see all the rain clouds falling. It's a revolution. Στα μικρόφωνα του Radio Blue ήταν η Ντορίνα και η Βικτωρία. Ακούσατε μια επεισοδιακή εκπομπή με πολλά φυσικά και φύσικα FM. Ελπίζουμε να περάσετε όμορφα μαζί μας. Μέχρι την επόμενη εκπομπή, γεια σας! Γεια σας, στο μικρόφωνο η Μοτσολάρη Χριστίνα από το Radio Blue, το ραδιοφωνικό σταθμό των μαθητών του πρώτου ΕΠΑΛ Χαλκίδας. Το σημερινό μου θέμα είναι οι υπολογιστές και η εξέλιξή του. Γεια σου, δυνάμωσε τον ήχο σου γιατί ακούς Radio Blue, το ραδιοφωνικό σταθμό που φτιάξε μόνο για σένα εφευρία ομάδα του πρώτου ΕΠΑΛ Χαλκίδας.
Έχεις μεγαπάσει το κινητό σου, βρίσκεσαι στο σπίτι στο net cafe, τότε τι περιμένεις? Μπες τώρα και άκουσε Radio Blue για να γεμίσει η μέρα σου με μουσική, αθλητικά, νέα και πολύ ψυχολογία. Τόσο στην αρχαιότητα όσο και στην εποχή της αναγέννησης με τις μηχανές του Πασκάλ και του Λέιμπνιτς υπήρξε ζωηρό ενδιαφέρον για την ανάπτυξη απλών μηχανημάτων που είχαν ως στόχο την επίλυση μαθηματικών ή αστρονομικών προβλημάτων. Στα μέσα του 19ου αιώνα η Άντα Λάβλης με τη βοήθεια των σχεδίων της μηχανής Babbage δημιούργησε τις αρχές της ανάλυσης και του προγραμματισμού. And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get it. It's going down for real. Αμέσως μετά το τέλος του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, οι Ηνωμένες Πολιτείες χρειάζονταν μια συσκευή η οποία να βοηθά τους στρατιωτικούς στους υπολογισμούς τους, ώστε τα όπλα μεγάλης ισχύους να βρίσκουν το στόχο με μεγαλύτερη ακρίβεια. Έτσι, για πρώτη φορά δημιουργήθηκε ένα τεράστιο μηχάνημα που αντί για μηχανικά μέρη χρησιμοποιούσε ηλεκτρονικές λυχνίες, κατασκευασμένες από το Linde Forest που ονομάστηκε ENIAC. Ο υπολογιστής αυτός ήταν τεράστιος σε μέγεθος, έπιανε περίπου το χώρο ενός ορόφου κτηρίου και έπρεπε να ελέγχεται συνεχώς από επιστήμονες. Παρουσίαζε πολλά προβλήματα γιατί συχνά καιγόταν οι λεχνίες του. Ο ENIAC ανήκει στην πρώτη γενιά των υπολογιστών. Μετά την ανακάλυψη του τραζίστορ φεύγουν οι λυχνίες από τους υπολογιστές και τα κυκλώματα γίνονται μικρότερα και ταχύτερα. Τα MAT φτιάχνει τον υπολογιστή TXO που ανήκει στην δεύτερη γενιά υπολογιστών. Το 1958 ο τεχνικός Jack Kilby δημιουργεί στην Αμερική το πρώτο ολοκληρωμένο ηλεκτρονικό κύκλωμα. Θα περάσουν ωστόσο 13 χρόνια μέχρι το 1971 για να γίνει το ολοκληρωμένο κύκλωμα βασικό στοιχείο των υπολογιστών, γεγονός που οδηγεί σε συσκευές μικρότερων διαστάσεων. Οι υπολογιστές γίνονται πλέον απαραίτητοι σε δημόσιες υπηρεσίες, εταιρείες και οργανισμούς στην Αμερική. Από το 1971 και μετά έχουμε τη τέταρτη γενιά υπολογιστών. Ο κάθε υπολογιστής είναι εφοδιασμένος με επεξεργαστή, έχει τη δική του μνήμη, μονάδα αποθήκευσης πληροφοριών, οθόνη και κάποιο είδους μέσου για να δίνουμε πληροφορίες στον υπολογιστή, πληκτρολόγιο, πενάκι, ποντίκι κτλ. Σύμφωνα με τον νόμο του Μουρ, κάθε 18 περίπου μήνες η ισχύ των παραγόμενων υπολογιστών διπλασιάζεται. Έτσι γίνεται αντιληπτό γιατί ένας υπολογιστής που αγοράζεται σήμερα είναι περίπου 2 φορές ταχύτερος από έναν υπολογιστή της ίδιας κατηγορίας που αγοράστηκε πριν 1,5 χρόνο. Στο άμεσο μέλλον, ο υπολογιστής θα γίνει δομικό στοιχείο της καθημερινότητάς μας. Θα αποφασίζει για το τι θα φάμε, πώς θα ντυθούμε, πώς θα πάμε, πώς θα δουλέψουμε, με ποιους ανθρώπους θα κάνουμε παρέα ή σχέση. Θέλω να πιστεύω ότι θα υπάρξει συνένεση στη χρήση των υπολογιστών και ότι θα αφαιθεί ο χώρος για τις ανθρώπινες αξίες, όπως είναι η ελεύθερη βούληση, η δημοκρατία, η δυνατότητα επιλογής και η ελευθερία του λόγου, οι οποίες συντελούν στην ευτυχία του ανθρώπου από την αρχή της ύπαρξής του. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Καλή συνέχεια για το Radio Blue Μουτσολάρη Χριστίνα. Γεια σου, δυνάμωσε τον ήχο σου γιατί ακούς Radio Blue, το ραδιοφωνικό σταθμό που φτιάξε μόνο για σένα εφευρία ομάδα του πρώτου πάλι Χαλκίδας. Έχεις μεγαπάσει το κινητό σου, βρίσκεσαι στο σπίτι στο net cafe, τότε τι περιμένεις? Μπες τώρα και άκουσε Radio Blue για να γεμίσει η μέρα σου με μουσική, αθλητικά, νέα και πολύ ψυχολογία. Καλησπέρα. Είμαι ο Γιάννης Βασιλείου από το Radio Blue, το σχολικό ραδιόφωνο του πρώτου πάλι Χαλκίδας. Οι εκπομπές μου έχουν επικέντρωση στα βίντεο παιχνίδια που αναμένεται να κυκλοφορήσουν ή έχουν κυκλοφορήσει ήδη. Προσπαθώ να προσφέρω μια αναλυτική κάλυψη σε σύντομο χρονικό διάστημα. Στο προηγούμενο επεισόδιο είχα ασχοληθεί με τη σειρά του τριλικού Tomb Raider και σήμερα θα έχω μια λίστα με τα 5 καλύτερα συμβουλές παιχνίδια που μπορεί να βρει κάποιος εκεί έξω.
Καταρχάς, πρωτού ξεκινήσω το επεισόδιο, να ξέρετε ότι το simulation σημαίνει προσομοίωση, κυρίως ότι αυτά τα παιχνίδια που θα εξηγήσω παρακάτω είναι παιχνίδια που σε προσομοιώνουν να κάνεις κάποια χρήση, συνήθως να έχεις τον έλεγχο ενός οχήματος διαφόρων ειδών. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Στη θέση νούμερο 5 έχουμε το Train Simulator 2015 και όπως όλα τα Train Simulator έχει δημιουργηθεί από την εταιρεία Railwork με τη συνεργασία της Microsoft. Το Train Simulator οδηγεί στο δικό σου τρένο, σε προσομοιώσει αυτό και κάνεις τις δικές σου διαδρομές, είτε είναι με εμπορεύματα είτε να μεταφέρεις ανθρώπους από την μία περιοχή στην άλλη. Συνήθως κάνεις μεγαλύτερα δρομολόγια από όσο νόμιζα στην αρχή, μόλις έπαιξα το παιχνίδι τουλάχιστον, και αυτά τα δρομολόγια μπορούν να διαρκέσουν ακόμα και 2 ώρες. Αναλόγως και τις καιρικές συνθήκες. Και ναι, το παιχνίδι έχει διαφορετικές καιρικές συνθήκες που το καταστά πάρα πολύ δύσκολο. Είναι ενδιαφέρον παιχνίδι για συγκεκριμένα άτομα που τους αρέσουν οι μεγάλες διαδρομές και τα παιχνίδια τέτοιες βάσεις. Στην άλλη θέση έχουμε το World of Tanks από την εταιρεία Wargaming. Το World of Tanks προσομοιώνει tanks του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και ύστερα. Απευθύνεται σε συγκεκριμένο αριθμό ατόμων, αλλά το έβαλα στη λίστα γιατί είναι δωρεάν προσλήψη και το παιχνίδι έχει πάρα πολύ καλό optimization, δηλαδή μπορεί να παίξει σε οτιδήποτε υπολογιστή και να το βάλει. Τι είναι το World of Tanks? Λίγα λόγια για το World of Tanks είναι ότι προσομοιώνει τον παίχτη και τον κάνει οδηγό ενός άρματος κατά της επιλογής του παίχτη και καλείται να αντιμετωπίσει μια ομάδα άλλων 15 αντιπάλων με τη δικιά του ομάδα. Παίζει για να κερδίσει experience, να αναβαθμίσει το tank του και να ανεβεί περισσότερα tire, βαθμίδες. Το Euro Truck Simulator 2 δεν έπρεπε να λείψει από τη λίστα και γι' αυτό θα μπει στη νούμερο 3. Στη νούμερο 3 θέση λοιπόν έχουμε το European Trucking Simulator 2, όπου ο παίχτης έχει να διαλέξει από μια από τις χιλιάδες τελέγγες που σου παρέχει το παιχνίδι και να εξερευνήσει αρκετές μεγάλες ευρωπαϊκές χώρες. Αρκετές. Το παιχνίδι είναι τα top μεγαλύτερα σε πωλήσεις και σε παίχτες, μάλλον είναι το top. Και με το καινούριο release του American Trucking Simulator η εταιρεία έχει πάει πολύ μπροστά. Τι κάνεις στο Euro Truck Simulator? Πρέπει να κάνεις αποστολές με τη δικιά σου ταλίκα σε μοναδικούς χάρτες που έχει φτιάξει το παιχνίδι ή σε πραγματικά ρεαλιστικούς τομείς στο δρόμο και ρεαλιστική οδήγηση. Έχεις πάρα πολλές επιλογές να κάνεις και στο θέμα οδήγησης αλλά και πάνω στην ταλίκα σου, που έχει το λεγόμενο customization, τη μορφοποίηση της ταλίκας σου και εσωτερικά αλλά και εξωτερικά, εμφανισιακά δηλαδή. Από δρομολόγια μπορείς να πας από τη μία άκρη του χάρτη στην άλλη και αυτό θα διαρκέσει αρκετές αληθινές ώρες. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το παιχνίδι και ιδιαιτέρως μ' αρέσει το release που είχαν κάνει το multiplayer και μπορείς να παίξεις multiplayer με τους φίλους σου. Είναι ένα ενδιαφέρον παιχνίδι και νομίζω ένα must have για κάθε συλλογή gamer. Δεύτερη στη λίστα μπαίνει το Car Mechanic Simulator 2015. Σε βάζει να επισκευάσεις αυτοκίνητα από callers που σε παίρνουν και θέλει να βρεις ακριβώς το πρόβλημα στο αυτοκίνητο. Βέβαια είναι πολύ εκπαιδευτικό παιχνίδι γιατί πρέπει να βρεις τα αντικείμενα στα αγγλικά και είναι ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι για όσους θέλουν να ασχοληθούν στα σοβαρά με τον επισκευασμό αυτοκινήτων. Αν και δεν μου αρέσουν πολύ τα αυτοκίνητα και ιδιαιτέρως να επισκευάσω αυτοκίνητα, αυτό το παιχνίδι με κάνει να σκέφτομαι διαφορετικά. Πιστεύω ότι πρέπει να δώσετε μια δοκιμή και ευτυχώς η τιμή του είναι πάρα πολύ φθηνή. Να θα δώσω πολύ σημασία γιατί δεν έχω ασχοληθεί και πολύ με το παιχνίδι, όμως ξέρω τις γενικές λεπτομέρειες και είναι ένα αρκετά καλό παιχνίδι για αυτούς που απευθύνεται. Φτάνοντας στο νούμερο 1, ανακάλυψα ότι υπάρχουν πάρα πολλά simulation games που δεν ανέφερα και ας ήξερα. Όμως στο νούμερο 1 πάει το παιχνίδι The Sims. Το The Sims είναι ένα παιχνίδι που προσομοιώνει την πραγματικότητα, κυρίως όχι στα γραφικά στοιχεία αλλά στον χειρισμό και το interaction που σου δίνει το παιχνίδι. Μπορείς να έχεις το έλεγχο της πόλης από το να γίνεις ο χειρότερος εγκληματίας και δολοφόνος στο να γίνεις ο δήμαρχος της πόλης σου. Μ' αρέσει πολύ το Sims γιατί μπορείς να κάνεις τη δικιά σου οικογένεια, το να κάνεις παιδιά και έχει πάρα πολύ ωραίες θετικές έξω. Αν δεν έχετε παίξει το Sims δεν θα καταλαβαίνετε ακριβώς τι εννοώ, όμως ήρθε ο καιρός να δοκιμάσετε ένα demo που δίνει το Origin για όσους θέλουν να δοκιμάσουν το να παίξουν το The Sims. Κυρίως αυτά είχα να πω για το Sims και για όλα τα simulation παιχνίδια. Προσπάθησα απλά να δώσω μερικές πληροφορίες στο να καταλάβετε τι υπάρχει εκεί έξω και τι θα μπορούσατε να γκουγκλάρετε και να βρείτε ακόμα πιο πολλές πληροφορίες. Είναι σαν μια γενική γεύση από τα 5 θεωρητικά για μένα καλύτερα στις παιχνίδια και έβλεπα και κριτικές, οπότε δεν είμαι ο μόνος που το θεωρώ για αυτά. Και αυτά ήταν ο Γιάννης Βασιλείου για το Radio Blue και ελπίζω να σας άρεσε η δεύτερη εκπομπή. Μάλλον θα πέσει και part 2 για το simulation και μέχρι την επόμενη εκπομπή που να είσαστε όλοι καλά. Γεια σας!
not for sights unseen. May your love never end, and if you need a friend, there's a secret